Το λόγο έχει τώρα ο πρόεδρος της Κοινοβουλευτικής Ομάδας Ελληνικής Λύσης, ο κύριος Βελόπουλος, ο οποίος ενώ έχει πάρα πολλά έγγραφα μαζί του, είμαι σίγουρος ότι δεν θα ξεπεράσει πολύ το χρόνο. Είμαι σίγουρος. Και εγώ ήμουν σίγουρος θα μου κάνεις παρατήρηση. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Θα ήθελα να ξεκινήσω, γιατί ήμουν από τους που άκουσα προσεκτικά όλους τους ομιλητές. Ξέρετε γιατί θεωρώ ότι βρισκόμαστε σε μια περίοδο του 20ου αιώνα, πέρα από τη φρασεολογία και την επιχειρηματολογία πολλών εξημών εδώ μέσα, θεωρώ ότι είμαστε μακριά από την κοινωνία. Ακούγοντας τους πολιτικούς αρχηγούς, νομίζω ότι βρίσκομαι στο 1975-85 το πολύ. Πάλι επιχειρείται ο διαχωρισμός των Ελλήνων σε αριστερούς και δεξιούς, σε ακροδεξιούς και ακροαριστερούς, σε κεντρώους και κεντροδεξιούς, όταν ο ελληνικός λαός τα έχει ξεχάσει όλα αυτά. Είμαστε στον 21ο αιώνα πλέον. Ας σταματήσουμε λοιπόν να διχάζουμε τον ελληνικό λαό. Ας καταθέσει ο καθένας τις προτάσεις του εδώ και ας αποφασίσει ο ελληνικός λαός με ποιους είναι. Με τους γκλομπαλιστές ή με τους πατριώτες. Αυτό είναι το δίπολο. Ξεκάθαρα πράγματα. Για να σταματήσει η ψευδεπίγραφη, θα έλεγα, ιδεολογία. Να ξεκινήσω και να αποδείξω για αυτό που είπα. Μίλησαν όλοι. Είπαν τα πάντα. Τι δεν είπαν σήμερα. Πριν από 2 ώρες περίπου, στο Μενίδη, είχαμε πάλι πυροβολισμούς και δολοφονία. Ένας άνθρωπος ήταν με το παιδί του και τη γυναίκα του μέσα στο αυτοκίνητο. 2 μηχανές κάθισαν ένας αριστερά και ένας δεξιά και τον γάζωσαν με πιστόλια και πυροβολά όπλα. Αυτή είναι η Ελλάδα. Αυτά είναι τα προβλήματα. Η ασφάλειά του. Ασχολούμαστε. Είναι σημαντικό το θέμα της Συρίας, θα αναφερθώ κι εγώ. Ασχολούμαστε με κάθε άλλο θέμα πλην με τα προβλήματα των Ελλήνων πολιτών. Άνθρωπος με το παιδί του να γαζώνεται μέρα μεσημέρι. Και την ίδια ώρα να υπάρχει αυτό το πρωτοσέλιδο χθεσινό, 30 παραρτήματα ξένων μαφιών δρούν ασίδωτα στην Ελλάδα. Αυτά είναι τα προβλήματα. Είναι κοινωνικό πρόβλημα. Η ασφάλεια του πολίτου κατά το Σύνταγμα είναι υποχρέωση της πολιτείας. Η ασφάλεια, η κοινωνική ασφάλεια του πολίτου. Και η οικονομική, αλλά η ασφάλεια της ζωής του. Θα ήθελα να πω και τον προπολογισμό, αλλά θα πω κάτι στον Υπουργό. Δεν έχω με τον κύριο Χατζηδάκη τίποτα. Εξάλλου ο κύριος Χατζηδάκης, ούτε εγώ είμαι οικονομολόγος, δεν είναι οικονομολόγος, δεν θα πω κάτι για αυτόν προσωπικά, θα αναφερθώ στην οικονομική πολιτική της κυβέρνησης. Είναι πολύ απλό για να καταλάβουμε κάτι το οποίο το γνωρίζει και ένας άνθρωπος που έχει ένα μικρό παντοπολείο, ένα μικρό ψιλικατζίδικο, μια μικρή εταιρεία. Όταν δουλεύει μια οικογένεια, όταν δεν παράγεις πλούτο ως χώρα, παράγεις χρέη. Είναι απλά τα πράγματα. Ας ξεκινήσουμε αυτά τα βασικά στην οικονομική θεωρία. Βασικό είναι. Βασικός κανόνας. Και ρωτώ τον Υπουργό να μου πει τι παράγει η χώρα μας και γιατί έχει τεράστιο εμπορικό έλλειμμα. Γιατί όταν έχεις εμπορικό έλλειμμα σημαίνει δεν παράγεις, κύριε Υπουργέ. Δεν παράγουμε. Τι λέτε, τι προϋπολογισμό συζητάμε εδώ μέσα. Και άνοιξε και άλλη ψαλίδα φέτος του εμπορικού έλλειμματος. Είναι πραγματικά λογιστικά ισοσκελισμένος. Αλχημίες. Σε αυτά είστε ειδικοί όλοι σας. Από την εποχή του Σιμίτη. Έτσι κι αλλιώς οι περισσότεροι εκεί δίπλα είστε του Σιμιτικού Πασόκ. Αυτή είναι η αλήθεια. Η μισή ίσως. Άντε να πω 40% για να μην ενοχληθούν κάποιοι. Αλλά εδώ εισπράτετε, λέτε, κυνηγάτε τη φοροδιαφυγή. Και γελάει ο κόσμος. Ποια φοροδιαφυγή. Για σας το λέω, κύριε Θεοχάρη. Κοντά ήσασταν. Εγώ ήμουν του πατριωτικού Πασόκ. Του Ανδρέα Παπανδρέου. Όχι του Σιμιτικού. Όχι του Σιμιτικού των ημείων και αυτή τη εκχωρήσεως εθνικής κυριαρχίας. Έχει διαφορά. Και ξέρετε κάτι. Εγώ έφυγα στα 23 μου τότε και δεν περίμενα να πάρω καρέκλα για να γίνω υπουργός από ένα κόμμα χαριστικά. Ό,τι κέρδισα το κατέκτησα με δουλειά και με αγώνα, κύριε Θεοχάρη. Δεν μου το χάρισε κανένας Μητσοτάκης. Κυρίως την καρέκλα του υπουργού. Πάμε στην ουσία. Άρα λοιπόν στο σπίτι του κρεμασμένου μην ομιλείτε για σκηνή. Μην ομιλείτε για σκηνή και μην ξύνεστε. Γιατί καλό είναι να ξύνεστε, το 50% Πασόκ ήταν. Απλά εσείς είστε μεταλλαγμένο Πασόκ με τον κύριο Ανδρουλάκη του Βενιζέλου. Μην τα μπερδεύεστε. Πάμε στην ουσία. Για να συζητάμε σοβαρά. Όλα αυτά που λέγονται εδώ και στα κανάλια είναι ψευδή. Και είναι ψεύδι. Και θα σας το αποδείξω με επιχειρήματα. Πώς πετυχαίνετε να το καλύπτετε? Η απόδειξη. Ακούστε. Έχω μπροστά μου ένα στοιχείο. Δηλαδή, το τι πέτυχε η Νέα Δημοκρατία, το Πασόκ και ο ΣΥΡΙΖΑ. Τι σημαίνει κράτος? Μια οντότητα όπου κατοικούν άνθρωποι
Και ότι το κράτος αυτό έχει περιουσιακά στοιχεία δικά του. Όπως μια οικογένεια, μια επιχείρηση. Αν δεν έχει περιουσιακά στοιχεία, κύριε Υπουργέ, είστε στα οικονομικά καλώς. Αν μια επιχείρηση δεν έχει περιουσιακά στοιχεία, δεν υπάρχει επιχείρηση. Ρωτώ λοιπόν, η Ελλάδα διαθέτει, λέω τώρα, αεροδρόμια δικά της, διαθέτει λιμάνια δικά της, διαθέτει τρένα δικά της, διαθέτει ενέργεια δική της, οπτικές σύνες, ίντερνετ δικό της, ο τουρισμός είναι δικός της? Το λέω έτσι απλά γιατί αυτή τη στιγμή το κράτος δεν υπάρχει το ελληνικό. Η Ελλάδα δεν ανήκει στους Έλληνες, ανήκει στους ξένους και φταίει η Νέα Δημοκρατία, το Πασόκ και ο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτή είναι η αλήθεια. Απλά για να καταλάβει ο κόσμος. Και λέω και το εξής. Ακούστε με λίγο. Ακούστε με λίγο, γιατί δεν είναι κακό. Να παραδεχόμαστε και τα λάθη μας. Πρέπει να δοθεί μια μεγάλη μάχη. Μια μεγάλη μάχη για να ανακτηθεί η Ελλάδα. Η Ελλάδα πρέπει να ανακτηθεί. Το κράτος πρέπει να ανακτηθεί. Πρέπει να παράγουμε πλούτο για να μπορούμε να ανακτήσουμε τη χαμένη εθνική μας κυριαρχία. Το χαμένο, αν θέλετε, περιουσιακό στοιχείο της χώρας. Δεν έχει περιουσιακά στοιχεία η Ελλάδα. Εμείς λοιπόν θα διεκδικήσουμε αυτή την Ελλάδα. Θα διεκδικήσουμε την Ελλάδα που αξίζει στους Έλληνες. Με δουλειά, με σχέδιο, με πρόγραμμα, και θα το αποδείξω σε λίγο. Εσείς κρύβετε την λαιλασία της χώρας. Την κρύβετε συνεχώς. Διαβάζουν. Και πώς την κρύβετε? Με τα μέσα μαζικής ενημερώσεως. Το ξέρει όλος ο κόσμος, κύριοι συνάδελφοι, όσο και να κρυφτείτε. Ξέρει ο κόσμος ότι τα μέσα μαζικής ενημερώσεως, έμεσα ή άμεσα, τα ελέγχετε ή τα εκβιάζετε. Απόδειξη. Ακούστε, έχω εδώ τον προϋπολογισμό. Διαβάζω σε μια στήλη, ακούστε. 200 περίπου 11 εκατομμύρια ευρώ για 2.249 υπαλλήλους το χρόνο, στον προϋπολογισμό, στα πρακτικά της Βουλής. Διαβάζω όμως εδώ και βλέπω επικοινωνία και ενημέρωση. Δηλαδή δίνει το κράτος από τον προϋπολογισμό του 210 εκατομμύρια ευρώ σε επικοινωνία και ενημέρωση. Η κυβέρνηση, όχι το κράτος, η κυβέρνησή σας. Πού τα δίνει τα λεφταδάκια αυτά? Να σου πω εγώ. Σε εξτραδάκια δημοσιογράφους που είναι στα Υπουργεία, που βολεύονται εκεί για να πάρουν 211 εκατομμύρια ευρώ. 2.249 υπαλληλάκια. Και αυτοί δουλεύουν σε εφημερίδες, δουλεύουν σε site, δουλεύουν σε τηλεοράσεις, δουλεύουν σε ραδιόφωνα και όλοι αυτοί σου βγαίνουν πορτοσάλτε. Ο λιβανιστής σας, που ό,τι και αν κάνετε, γεννίζετε πορτοσαλάτια. Πορτοσαλάκια. Μικρά, μικρά, μικρά. Παντού σε όλα τα ραδιόφωνα, παντού. Πραγματικά, αν δεν ήταν αστεία ιστορία, αλλά είναι τραγική. Θα σας έλεγα τι κάνετε στη χώρα. Τι εγκλήματα κάνετε. Πορτοσταταλάκια, πώς τα λένε. Έχει και πολλά σύμφωνα το επίθετό του. Βάζει το βλέπουμε και καταλαβαίνουμε. Πάμε για το θέμα των τραπεζών. Εγώ να πω ότι έχει όλη την καλή διάθεση ο Πρωθυπουργός να επιβάλλει κυρώσεις, να επιβάλλει ό,τι θέλει και είμαι μαζί του. Πραγματικά. Αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι γιατί το Πασόκ και ο ΣΥΡΙΖΑ διαμαρτύρονται. Και βγαίνουν λαϊκίστικα, γιατί αυτό είναι ο λαϊκισμός, την ώρα που ψήφισαν όλους τους νόμους τους αντιλαϊκούς και κυρίως, θα σας πω τώρα, μισό λεπτό, μου αποδείξτε να μιλήσουμε. Ρωτώ λοιπόν το Πασόκ, ακούστε, γιατί μου θυμίζετε αυτό που έχω πει και άλλη φορά. Δήθεν διαφωνείτε με τη Νέα Δημοκρατία. Δήθεν. Δήθεν τους καταγγέλλετε και τους περιφρονείτε. Δήθεν. Τους περιφρονείτε. Είστε υπηρέτες των πλουσίων, υπηρέτες των επιχειρηματιών, των ολιγαρχών. Ουδέποτε άκουσα όνομα εδώ μέσα. Ούτε από το Πασόκ ούτε από το ΣΥΡΙΖΑ. Ποιοι είναι αυτοί οι πάροχοι ενέργειας? Γιατί δεν λέτε τα ονόματά τους? Τι φοβάστε, παιδιά? Είστε εκπρόσωποι του Ελληνικού Κοινοβουλίου, του ελληνικού λαού. Τι φοβάστε να πείτε ποιος είναι αυτός ο πάροχος? Εμείς το έχουμε κάνει πολλές φορές. Όμως θα σας πω το εξής. Δήθεν τους καταγγέλλετε, δήθεν τους περιφρονείτε, δήθεν, το τονίζω όλα αυτά, παρόλο που περιφρονείτε λοιπόν ο ένας τον άλλον, το περιφρονείτε, λέτε άμα αν δεν θέλω δεν συμφωνώ κτλ. Δυστυχώς υπηρετείτε την ίδια πολιτική. Την ίδια πολιτική. Και θέλετε απόδειξη. Τι ψήφισε το Πασόκ? Υπέρ των τραπεζών. Των τραπεζιτών και όχι των πολιτών, το επαναλαμβάνω. Που σήμερα μιλάει για αναβαλώμενους φόρους ή για φόρο. Ανακεφαλοποίηση τραπεζών με εγγύηση τους πολίτες. Νόμος 4050 PSI. Ανακεφαλοποίηση τραπεζών με εγγύηση στους πολίτες. Δεύτερος νόμος. Νόμος 4592 του 19. Λήξη ρητής προστασίας α κατοικίας δυνάμει του νόμου Κατσέλη. Πασόκ ψήφισε. Νόμος 4637-2019. Κατάργηση αυτεπάγγελτης δίωξης τραπεζικών στελεχών για απιστία. Πασόκ ψήφισε. Δηλαδή να μην κυνηγούνται τα στελέχη που κάνουν δουλίτσες περίεργες. Δεν το κάνανε γι' αυτό. Το κάνανε για τα δικά τους χρέη, για τα δάνειά τους. Αυτοί είναι οι κύριοι. Πάμε στο ΣΥΡΙΖΑ λοιπόν.
Ακούστε. Νόμος 43-54 του 2015. Διαχείριση μη εξυπηρετούμενων δανείων, φανς και κοράκια. Το ψηφίσατε. Το ψηφίσατε. Νόμος 45-12 του 2018. Υποχρεωτικότητα ηλεκτρονικών πληστηριασμών. Το ψηφίσατε. Νόμος 45-92 του 19. Λήξη ρητής προστασίας α κατοικίας δυνάμει νόμου Κατσέλη. Τα ψηφίσατε αυτά. Πώς έρχεστε σήμερα και κουνάτε το δάχτυλο σε αυτούς οι οποίοι υπηρετούν τους τραπεζίτες, το ξέρουμε όλοι. Υπηρετούν τις τράπεζες, το ξέρουμε όλοι. Ότι εσείς που ψηφίσατε μαζί με αυτούς αυτά θα αλλάξετε την Ελλάδα. Γι' αυτό και δεν εμπιστεύεται ο ελληνικός λαός τα κόμματα. Και γι' αυτό είμαστε εδώ 12 κόμματα, 11, 15, πόσα είμαστε. Θα γίνουμε και 45 εδώ μέσα. Το πέτυχε η Νέα Δημοκρατία. Κατακερμάτισε τους αντιπάλους της. Του αξίζουν συγχαρητήρια του κ. Πρωθυπουργού. Στο να διχάζει είναι ο καλύτερος πρωθυπουργός της χώρας. Στο να ενώνει έχει πρόβλημα ο πρωθυπουργός. Πάμε τώρα και στην κατάντια μας. Εδώ έχουμε μία εικόνα. Αριστερά ο κύριο Τσίπρας με το καπελάκι του και τον κύριο Σπίρτση στο μετρό Θεσσαλονίκης. Δεξιά ο κύριος Μητσοτάκης με τους δικούς του ανθρώπους. Λοιπόν, εδώ έχουμε το εξής. Μουσαμάδες εναντίον βλαβών, σημειώσατε χ. Αυτοί είστε. Ο ένας με τις μουσαμάδες και άλλος με τις βλάβες στο μετρό. Και πραγματικά δεν είναι να γελάει κανείς. Γιατί όταν είδα αυτή την εικόνα να βγαίνει φίλος μου από το μετρό έτσι, από καταπακτή, βγήκαν από καταπακτή. Πόσο περήφανοι είστε για αυτό το πράγμα. Πόσο περήφανοι, γιατί βιαστήκατε. Και το χειρότερο είναι θράσος. Λέει ο Ταχιάος. Ακούστε, καθαρά τεχνικοί οι λόγοι, λέει, της βλάβης. Εγώ νόμιζα ότι ήταν ψυχολογικοί οι λόγοι. Ζητώ συγγνώμη δηλαδή, αλλά δεν ήξερα ότι ήταν τεχνική η βλάβη. Νόμιζα ότι ήταν ψυχολογική. Το μετρό έχει τα ψυχολογικά του. Τι είναι αυτά που λέτε. Μα τι είναι αυτά που λέτε. Μαζεύτε τους, εκτίθεστε. Βγαίνει ο κάθε ένας και λέει την αρλούμπα του. Αρλούμπες. Πάμε λοιπόν στα υπόλοιπα, γιατί μου έβαλε και χρόνο ο πρόεδρος. Ζούμε στη χώρα που κατά τη Νέα Δημοκρατία, ακούστε κύριοι συνάδελφοι, δεν συμβαίνουν πράγματα. Εμείς νομίζουμε ότι συμβαίνουν στην Ελλάδα πράγματα. Δεν συμβαίνει τίποτα. Εμείς έχουμε την αίσθηση, την ψυχολογική αν θέλετε, πίεση ότι νομίζουμε ότι συμβαίνουν. Παραδείγματος χάρη. Δεν είμαστε φτωχοί. Όχι. Νομίζουμε ότι είμαστε φτωχοί. Έτσι λέει ο υπουργός σας. Νομίζουμε. Μισό λεπτό. Δεν καίγονται τα δάση μας, λέει ο πρωθυπουργός. Νομίζουμε ότι καίγονται τα δάση μας. Δεν έχουμε εισρωή λαθρομεταναστών. Νομίζουμε ότι έχουμε εισρωή. Δεν είναι άσχημη η οικονομία. Εμείς νομίζουμε ότι είναι άσχημη. Είναι ζάχαρη. Ζάχαρη. Ζάχαρη η οικονομία. Δεν έχουμε ακριβή ενέργεια. Νομίζουμε ότι έχουμε ακριβή ενέργεια. Δεν παραχωρούμε τίποτα στην Τουρκία. Νομίζουμε ότι παραχωρούμε. Δεν έχουμε κοκατζέντα. Νομίζουμε ότι έχουμε κοκατζέντα. Δεν νομίζουμε εμείς. Όσο υπάρχει ελληνική λύση εδώ, δεν θα νομίζει κανένας Έλληνας. Εσείς νομίζετε ότι μπορείτε να κοροϊδεύετε για πάντα τον ελληνικό λαό. Μιλάτε για ανάπτυξη. Και ακούστε τη διαφορετική φιλοσοφία μας, κύριοι της Νέας Δημοκρατίας. Με ντουβάρια και σκάφη αναψυχής δεν κάνεις ανάπτυξη. Θα σας το πω τώρα. Δώσετε από ΕΣΠΑ και από Ταμείο Ανάκαμψης σε site, λεωφορεία, εισόδους μουσείων, εταιρείες ενοικιάσεως αυτοκινήτων, ανεμογεννήτριες. Αυτό είναι ανάπτυξη? Αυτό, κύριε Υπουργέ, είναι ανάπτυξη? Αυτό πείτε μου είναι ανάπτυξη? Εσείς μιλήσαμε σοβαρά τώρα δηλαδή. Εντάξει, σε site από Ταμείο ΕΣΠΑ που είναι αναπτυξιακό, δίνετε σε site και δίνετε 200 χιλιάρικα. Που δεν κάνει 200, κανένα δεκάρι. Κανένα, αλλά πάση περιπτώσει έχετε μάθει να βάζετε στο blender τα πάντα και να τα βγάζετε από πίσω. Δεν είναι ανάπτυξη αυτό το πράγμα. Δεν είναι ανάπτυξη αυτό. Ανάπτυξη αυτό που κάνετε, ξέρετε τι είναι? Ανάπτυξη για πλούσιους και αοριτζίδες και όχι για φτωχούς Έλληνες πολίτες που πεινούν. Πάμε και στα υπόλοιπα. Θέλετε προτάσεις? Μισό λεπτό. Επειδή εμείς δεν ήρθαμε εδώ για να κακίσουμε κανέναν, ούτε να κάνουμε αυστηρή κριτική χωρίς επιχειρήματα. Πρόταση πρώτη. Μπορείτε να επαναφέρετε τα δώρα Χριστουγέννων, Πάσχα, επίδομα αδείας αύριο το πρωί. Κόστος 2,1 δις ευρώ. Θα πει ο Υπουργός, θα έχει δίκιο. Αυτό είναι λαϊκισμός. Λαϊκισμός. Πώς θα βγουν τα λεφτά? Θα σου το πει και θα έχει και δίκιο ο κ. Χατζηδάκης. Θα του πω εγώ λοιπόν. 1 δισεκατομμύριο ευρώ περίπου κοστίζουν οι ανεξάρτητες αρχές, περίπου, έτσι, μπορεί να είναι και 700 εκατομμύρια και 800. Και το Σύνταγμα μας λέει 5. Γιατί έχουμε 38, 37? Για πείτε μου, για να βολεύετε τα φιλαράκια σας? Για να τους βολεύετε καλά?
Για να τους βάζετε εκεί στις ανεξάρτητες να παίρνουν 7.000, 6.000, 5.000, για να έχετε στρατούς κομματικούς. Αυτούς κομματικούς στρατούς θα τους ξεριζώσουμε εμείς, αν δεν τους ξεριζώσετε εσείς. Πού θα βρούμε τα λεφτά? Λεφτόδεντρα δεν υπάρχουν. Υπάρχουν όμως κλεφτόδεντρα, ξέρετε. Να πω στον Υπουργό ποια είναι τα κλεφτόδεντρα. Λαθρεμπόριο πετρελαίου. 5 δις. Πού θα βρείτε τα λεφτά, ορίστε. Αλλά πού να πάτε στα δηληστήρια να βάλετε το μηχάνημα ανίχνευσης? Πήγε να κάνει την ιχνηλάτηση ο ΣΥΡΙΖΑ, το ξέχασε μετά. Δεν υλοποιήθηκε. Δεν τα κάνετε αυτά. 5 δις το χρόνο είναι. Σιγά μην πάτε στο λάτσι το φίλο σας, τον κολλητό του Άδωνη, με το ελληνικό. Το 23 θα γινόταν, μας έλεγε. Μετά πήγε το 24, τώρα λέει το 25, μετά πήγε το 26. Αυτοί είστε. Με τα ψέματα δεν ασκείς οικονομική πολιτική, ούτε ανάπτυξη. Άλλη μια πρόταση για τα χρέη της Νέας Δημοκρατίας. Μόλις 500 εκατομμύρια ευρώ χρωστάει το κόμμα που θα σώσει την Ελλάδα. Ακούστε τώρα λογική. Ο παραλογισμός. Είμαι δανειολήπτης, χρωστάω 500 εκατομμύρια ο ίδιος μου και θα σώσω την πατρίδα μου. Σώσε πρώτα τον εαυτό σου, αδερφέ μου. Σώσε ο ίδιος σου. Πλήρωσε τα δάνειά σου. Απέδειξε ότι είσαι συνεπής. Και έλα μετά να με πεις και εμένα. Να σε στηρίξω κιόλας. Αλλά ακούστε με λίγο. Έχω μία πρόταση. Δεν θα γίνει αποδεκτή, είμαι βέβαιος. Θα πληρώνετε τους 3.000 περίπου μετακλητούς σας με 800 ευρώ. Τα υπόλοιπα θα πηγαίνουν σε ένα ταμείο για να πληρώσουμε τα δάνεια της Δημοκρατίας. Άλλη πρόταση. Οι βουλευτές σας θα παίρνουν 838 ευρώ. Κάναμε ένα μικρό υπολογισμό. Σε περίπου 9 χρόνια δεν θα χρωστάτε ούτε 1 ευρώ. Κάντε το και είμαι μαζί σας. Απλά είναι τα πράγματα. Αλλά τα δικά μας είναι δικά μας και τα δικά σας λέτε στους Έλληνες και αυτά δικά μας. Δεν γίνεται όλα δικά σας να είναι. Πάμε λοιπόν στην κοροϊδία και είναι εδώ ο Υπουργός και θα το πω. Κύριε Υπουργέ, το πρόγραμμα Εξοικονομώ το ξέρετε? Βγήκε το 21. Ακούστε τώρα. 18 μήνες έχουν περάσει ενώ έχουν καταθέσει όλοι τα χαρτιά τους. Τι κάνουν οι άνθρωποι? Πληρώσαν όμως και ΦΠΑ, κόψαν τιμολόγια, κύριε Υπουργέ μου. Ανεξόφλητο. Ακούστε. Προμηθευτές, ιδιώτες, μηχανικοί, σύμβουλοι έργου κλπ. Μια σκέτη τρέλα. 40% είναι ανεξόφλητα. Από το 21. 24 έχουμε, Υπουργέ. Ψάξτε το. Δείτε το. Ρωτήστε την αγορά. Έχουν καταβάλει στα τιμολόγια οι άνθρωποι φόρο. ΦΠΑ. Το πληρώσανε. Για ακόμη περιμένουν να πάρουν τα λεφτά που δεν υπάρχουν και θα τα μεταφέρετε από κάπου αλλού γιατί δεν ξέρετε να ασκείτε οικονομική πολιτική. Δεύτερο ψέμα σας. Είπατε ψέμα για το ρεύμα. Κύριε Υπουργέ, εδώ ήσασταν. Μας λέγατε θα κάνετε 2 ζώνες στο νέο μεικτό τιμολόγιο. Ωραία. Από τις 11 μέχρι τις 4 μας λέγατε, και το, δηλαδή 5 ώρες, και το κάνετε 3 ώρες. Από τις 12 μέχρι τις 3. Το διπλό ρεύμα 12 με 3. Θα πηγαίνει ο μπαμπάς με τα παιδιά του σαν βαμπύρι το βράδυ ώρα 1 για να μπορεί να κάνει τη διασύνδεση και τη σύνδεση να πληρώνει λιγότερο ρεύμα. Δηλαδή, παιδιά, κύριοι συνάδελφοι, ας σοβαρευτούμε λίγο. Δηλαδή η κοροϊδία έχει και όρια. Από 5 ώρες 3. Τι να σας έρινε? Κοροϊδεύετε τους αγρότες. Ας σας ένα παράδειγμα. Μου εστάλει μια επιστολή από έναν πρόεδρο συνεταιρισμού. Παράδειγμα λέει, καλλιέργεια 16 τρεμάτων, 2 Τετάρτου 24 πήραν την πρώτη δόση. 18,38 ευρώ για το πετρέλαιο. Είναι η επιστροφή του πετρελαίου. Τη β' δόση 13 του 24 άλλα 18 ευρώ. Σύνολο 36 ευρώ. Δηλαδή, τι θέλετε να μου πείτε? Ότι αυτό είναι βοήθημα? Καταστρέψατε τους αγρότες, καταστρέψατε τους κτηνοτρόφους, καταστρέψατε τους αλληλείς, καταστρέφετε την Ελλάδα. Εμείς θα διεκδικήσουμε ξανά την Ελλάδα, θα την ξανακατακτήσουμε. Αλλά, τι είναι ο αγρότης? Πλεμπαίος. Ξέρετε το πλέμπα βγαίνει από το πλήβιος. Πλέμπα, έτσι είναι τα σουλά. Τι είναι ο αγρότης, ο κτηνοτρόφος? Μας νοιάζει εμάς? Δεν μας νοιάζει, λέτε εσείς. Ας είναι καλά οι φίλοι μας οι πλούσιοι. Ποιοι? Ακούστε. 1,35 δις που οφείλει η Τέρνα για την Εγνατία Οδό από το 23 μεταφέρθηκε στο 24 και τότε το πάτε στο 25, κύριε Υπουργέ. Γιατί, για πείτε μου. Τράπεζες, ξαφνικά παράταση έως 30 Ιουνίου του 25, σχέδιο Ηρακλής, 3 δις ακόμα, εγγύηση ο Έλληνας. Γιατί? Για να πάρουν πιο εύκολα τα σπίτια των Ελλήνων? Ρωτώ εγώ, ο αφελής. Δεν λέω ότι το κάνετε με σχέδιο, δεν λέω ότι το κάνετε επειδή είναι φίλοι σας, δεν λέω ότι επειδή είναι πλούσιοι τους εξυπηρετείτε, λέω γιατί όμως το κάνετε. Πείτε μας. Να μάθουμε κι εμείς ένα μικρό κόμμα του 5% όπως είχαμε πάρει σε εκλογές, 9,3 στις ευρωεκλογές, δεν ξέρουμε πώς είμαστε τώρα. Εξηγήστε μας και εμάς, μήπως και σας εμπιστευτούμε. Πάμε και στα υπόλοιπα.
Να σας πω γιατί δεν σε εμπιστευόμαστε, κύριε Υπουργέ. Σήμερα δημοσίευμα του κύριου Βαξεβάνη. Υπόθεση Ζακίν του Κατάρ. Επένδυση του Καταριανού, του φίλου του κύριου Θεοχάρη. Φίλος, όχι φίλος. Αλλά υπάρχει μια δήλωσή σας για μισό λεπτό. Για να βρω που είναι ο Θεοχάρης αυτός. 18/11 του 16. Ο Εμμύρης θα φτιάξει υποδομές που θα μοιάζουν με το νησί να γίνεται μαργαριτάρι του Κατάρ. Δεν ξέρω τι δήλωση είναι. Μην ξύνετε, σας λέω, μην ξύνεστε, δεν με ακούτε. Δήλωση Γεωργιάδης. Είμαστε σοβαροί. Δεν θα κάνει επένδυση ο Εμμύρης στην Ελλάδα επειδή του ενός του πονάει και του άλλου του βρωμάει. Μητσοτάκης ξυφουλκούσε υπέρ της επενδύσεως. Και τελικά αυτός απεδείχθη ότι είχε παρεδώσει με τους τζιχαντιστές. Απεδείχθη πλέον από τον Καναδά, από δικογραφίες ολόκληρες και από το Βερολίνο. Έτσι θα κάνετε επενδύσεις? Αυτοί είναι οι επενδυτές σας, οι τζιχαντιστές και οι κολλητοί τους? Σοβαρά μιλάτε? Ας πω και κάτι ακόμα τώρα. Μισό λεπτό. Θυμάστε την ιστορία με τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα του κύριου Πρωθυπουργού? Που είχε έρθει εδώ η εταιρεία και την παρουσίασε ο Πρωθυπουργός, ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Ανύπαρκτη εταιρεία, πήγε στα Σκόπια τελικά. Δεν γίνονται έτσι επενδύσεις, παιδιά. Δυστυχώς δεν γίνονται έτσι επενδύσεις. Και μάλιστα το χειρότερο δε απ' όλα, πέρα ότι κοροϊδεύετε τον κόσμο, να καταλάβω ότι μέσα στην. Ο Άδωνης, ο Γεωργιάδης μέσα στην. Ξέρετε, έχει και ίστρο ο Άδωνης. Αν πιαστεί ο ίστρος, δεν σταματάει με τίποτα ο ίστρος. Λέει το εξής. Είστε χαζοί, είστε μίζεροι. Διαβάζω. Στην Ελλάδα τουλάχιστον 2 στους 3 που λένε και αισθάνονται ότι είναι φτωχοί δεν είναι. Ποιος το είπε αυτό? Ο Άδωνης Γεωργιάδης. Κάντε τα παράπονά σας. Οι περισσότεροι από εμάς που λέμε ότι είμαστε φτωχοί, σύμφωνα με την Eurostat δεν είμαστε. Έχει το θράσος ο κύριος αυτός να ομιλεί εξ ονόματος όλων των Ελλήνων. Ο άνθρωπος που παίρνει 6.000 ευρώ το μήνα, όπως και εμείς και οι υπόλοιποι, μιλάει για αυτόν που παίρνει 400 ευρώ. Δεν είμαστε φτωχοί, λέει. Σαφώς δεν είσαι, ρε φίλε μου. 6.000 παίρνει, 400 παίρνει ο άλλος. Πώς δεν είσαι φτωχός εσύ? Και συνεχίζει. Θέλετε να βγάλετε τη μιζέρια, βγάλτε την. Εντάξει. Όταν έχεις έναν υπουργό ο οποίος λιδωρεί και βρίζει το εκλογικό σώμα και δεν σέβεται την ψήφο του πολίτη, δεν σέβεται τον ελληνικό λαό, ρε παιδί μου. Δεν λέω ότι απλά ειρωνεύεται την νοημοσύνη του, την υποβιβάζει, αλλά δεν το σέβεται, το λιδωρεί. Είσαι στη γραμμή του Κυριάκου Μητσοτάκη, ο οποίος έλεγε ψεκασμένους, έλεγε βλαμμένους, έλεγε διχασμένους τους Έλληνες. Είστε αυτοί ακριβώς. Διχάζετε την Ελλάδα και τους Έλληνες. Πάμε τώρα στις προτάσεις. Το έχω πει, το λέω ακόμη μια φορά για να κλείνει η ιστορία, εξορίξεις. Κάθε φορά που είχαμε εκλογές έπειτα μία ο Σαμαράς έλεγε για εξορίξεις. Μία ο Μητσοτάκης έλεγε για εξορίξεις. Εξορίξεις δεν γίνονται. Γιατί ζητάω εξορίξεις? Διότι αν θες να έχεις φθηνή ενέργεια για να μπορείς να γίνεις ανταγωνιστικός με μικρό κόστος παραγωγής, πρέπει να έχεις ενέργεια. Εσείς τι κάνατε? Βάλετε κυρώσεις στη Ρωσία, έχετε ακριβά το φυσικό αέριο, το πληρώνουμε πανάκριβα και το κόστος παραγωγής είναι ακριβό. Προτιμάτε να παίρνετε αμερικανικό LNG, το οποίο είναι 6 φορές πιο ακριβό, παρά το ρωσικό. Βέβαια οι φίλοι σας οι εφοπλιστές φέρνουν επίσημα από εκεί πετρέλαιο ρωσικό και το βαφτίζουν εδώ ελληνικό και τη δυνάνε. Αυτοί είστε. Αυτοί είστε. Θυσιάζετε το φτωχό Έλληνα για να εισπράξει ο πλούσιος εφοπλιστής τα λεφτά. Αυτοί είστε. Αυτή είναι η διαφορά μας. Εμείς διεκδικούμε την υλοποίηση για το μέλλον των φτωχών και θα κάνουμε εξορίξεις. Είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε εξορίξεις. Εμείς είμαστε το κόμμα της ελπίδας των φτωχών Ελλήνων πολιτών. Εσείς των πλούσιων πλουτοκρατών. Είναι η διαφορά μας. Τι να κάνουμε? Και βάζετε και τις εφημεριδούλες σας, τις κακομοίρες, την Καθημερινή, να λέει είμαστε το δεξιό κομμουνιστικό κόμμα. Το ξεκίνησε ο Άδωνης, ο Σπύρος Άδωνης, ξεκίνησε να λέει για κομμουνιστικό κόμμα η Ελληνική Λύση. Όταν έχει σύγχυση ιδεολογική και αποδίθεται πατριώτης, ψηφίζεις γάμο ομοφυλοφίλων, αυτά παθαίνεις. Γίνεσαι Άδωνης Γεωργιάδης και έχει σύγχυση της προστασίας των Ελλήνων πολιτών και της ελληνικής πολιτείας. Καθημερινή. Διαβάζω άλλο άρθρο. Κύριε Υπουργέ μου, το γράφει η Καθημερινή. Τεράστιο κοίτασμα χρυσού, ακούστε, 270 τόνων στο Κιλκής. Χαλκού 720.000 τόνων στην Κεντρική Μακεδονία στο Κιλκής. Εσείς όμως ανεμογεννήτριες. Ανεμογεννήτριες, φουρφούρια. Φουρφουράκια, φωτοβολταϊκά. Να, υπάρχει. Αλλά τι κάνετε? Θα βάλετε τους ιδιώτες, όπως έγινε με την Ελληνικό Χρυσός, που κονομάει εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ και θα μείνει στην Ελλάδα η πλέμπα και η ρύπανση. Δεν είναι έτσι. Για εμάς, κύριοι συνάδελφοι, η δημοκρατία είναι το ζητούμενο.
Είναι το αίτημα των Ελληνών πολιτών. Δημοκρατία είναι εκείνη που έλεγε ο Θαλής ο Μιλήσιος. Είναι εκείνη η πολιτεία που δεν έχει ούτε πάρα πολύ πλούσιους, ούτε πάρα πολύ φτωχούς πολίτες. Όλοι έχουν λεφτά, όλοι τρώνε καλά και δεν τρώνε μόνο οι λίγοι από τους πολλούς. Εσάς σας νοιάζουν οι πλούσιοι, το καταλαβαίνω. Εμάς μας νοιάζουν οι φτωχοί. Πάμε και στην Τουρκία και κλείνω εδώ. Τουρκία. Θέλω να μου πει ο κύριος Υπουργός, ο Πρωθυπουργός ο ίδιος, τι εννοεί φιλία με την Τουρκία. Τι εννοεί φιλία με τα Σκόπια. Τι εννοεί φιλία με την Αλβανία. Ας μας εξηγήσει πότε εφήρμοσαν τις υπογραφές τους και τα τρία κράτη αυτά για να συζητήσουμε για τη φιλία μεταξύ των δύο χωρών. Εγώ θα σας πω. Ουδέποτε. Ούτε οι Τούρκοι, ούτε οι Σκοπιανοί, ούτε οι Αλβανοί ως κράτος, έτσι οι κυβερνήσεις τους, υπέγραψαν και υλοποίησαν. Μόνο η Ελλάδα. Μόνο εσείς. Χρειάστηκαν λοιπόν 5 χρόνια. Κύριε Πρόεδρε, παράκληση δεν... Έχετε δίκιο κύριε Πρόεδρε και ζητώ συγγνώμη. Έκανα πολλές παρατηρήσεις, αρχίζω να τις κάνω ονομαστικά. Δεν θέλω να τις κάνω ονομαστικά, θα τις κάνω όμως. Παρακαλώ. Όποιος θέλει να μιλήσει, σας πάει έξω. Συγγνώμη κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ συνεχίστε. Ευχαριστώ πολύ. Χρειάστηκαν λοιπόν 5 χρόνια για να καταλάβει ο Πρωθυπουργός ότι η Τουρκία δεν είναι φίλη. Το είπε χθες. Τι είπε? Δεν βλέπω προοπτική για ΟΣ και υφαλοκρηπίδα με την Τουρκία. Και τότε τι συζητούσε? Τι συζητούσε? Τι είναι οραματιστής medium που δεν βλέπει? Ας το πω αλλιώς εγώ. Ενημερώστε τον ότι η ανακήρυξη ΑΟΣ είναι μονομερές δικαίωμα, κάτι που το αποφεύγει. Και δεν μιλάμε για υφαλοκρηπίδα γενικά, μιλάμε για νησιωτική. Γιατί η υφαλοκρηπίδα έχει και το Σούνιο, έχει και ο Θερμαϊκός, έχουν και οι ακτές. Μόνη διαφορά μας είναι η νησιωτική υφαλοκρηπίδα, είναι τα 12 ναυτικά μίλια που να τα κάνουμε τώρα μαζί με την ανακήρυξη ΑΟΣ. Για να μην λέτε ψέματα στον ελληνικό λαό. Και είναι ο ίδιος που επικαλείται το διεθνές δίκαιο, αλλά δεν το εφαρμόζει ποτέ. Για το διεθνές δίκαιο λέει: έχουμε δικαίωμα μονομερούς ανακηρύξεως της ΑΟΣ. Κάντε το τώρα. Αλλά είπαμε, όλοι είστε με τη Χάγη. Όλοι. Ο παδί της Χάγης. Ο κύριος Ανδρουλάκης μιλάει για Χάγη. Ο κύριος Τσίπρας μας μίλησε για Χάγη. Ας πάει σε μοναστήρι καλύτερα. Άμα δεν ξέρει τι σημαίνει Χάγη. Όχι χωρίς συνυποσχετικό. Γιατί ουδέποτε η Τουρκία την υπογραφή της την τίμησε. Στο ξαναλέω ακόμη μια φορά για να το καταλάβετε. Πήγαν και στη Χάγη οι Φιλιππίνες με την Κίνα. Κέρδισαν οι Φιλιππίνες, η Κίνα δεν αναγνωρίζει το αποτέλεσμα. Τι λέτε, ποιον κοροϊδεύετε? Η ανικανότητά σας να κάνετε προβολή ισχύως της Ελλάδος είναι η επίκληση του διεθνούς δικαίου που δεν εφαρμόζεται σχεδόν ποτέ. Για να τα λέμε όλα. Όσο για το Ελσίνκι, να υπενθυμίσω τον κύριο Ανδρουλάκη που είναι περήφανος ότι το Ελσίνκι έβαλε την Τουρκία στο Αιγαίο. Να μην ξεχνιόμαστε. Ήταν περήφανος για το Ελσίνκι, λέει. Αναγνώρισε επισήμως το Ελσίνκι ζωτικά συμφέροντα της Τουρκίας στο Αιγαίο. Άνοιξε κερκόπορτα. Και είναι περήφανος. Ανοίξτε και τις πύλες για να μπουκάρουν όλοι μέσα. Τι είναι αυτά που λέτε? Σας λέω απλά δεν γνωρίζουν οι άνθρωποι, εγώ το καταλαβαίνω. Καινούργοι στην πολιτική. Τι λέω τώρα? Από μικρό παιδί στην πολιτική είναι ο άνθρωπος. Αλλά εν πάση περιπτώσει, ας διαβάσει λίγο παραπάνω. Με όλο το σεβασμό και χωρίς καμία δέση κακίας. Ας διαβάσει λίγο τι λένε οι συνθήκες. Ο μεγάλος λοιπόν δάσκαλος Χαραλαμπίδης, ο Μιχάλης Χαραλαμπίδης, και μην ακούσω τίποτα εδώ μέσα, γιατί ήταν ο πρώτος που μίλησε για τον αγωγό, ήταν ο πρώτος που μίλησε εκεί τον αγωγό που υλοποίησε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής. Αγωγός Μπουργκάς Αλεξανδρούπολη. Όταν το ρώτησαν για την Τουρκία, απάντησε: δεν υπάρχει πρόβλημα Αιγαίου. Δεν υπάρχει πρόβλημα νησιών. Δεν υπάρχει κουρδικό πρόβλημα. Εννοώντας ότι υπάρχει έθνος που χρειάζεται κράτος. Δεν υπάρχει κυπριακό πρόβλημα. Ένα είναι το πρόβλημα. Είναι η Τουρκία το πρόβλημα. Αυτό πρέπει να καταλάβετε. Αλλά εσείς δεν το βλέπετε σαν πρόβλημα. Δεν είναι στη λογική να λέμε ότι μπορούμε να το λύσουμε. Δεν λύνεται το πρόβλημα με την Τουρκία. Απεδείχθη στη Συρία. Μπούκαραν, σφάξανε τζιχαντιστές. Και η Δύση, η δημοκρατική Δύση, που για 100.000 TikTokers στη Ρουμανία κύρωσε τις εκλογές όταν έχει 130 εκατομμύρια όλες πρωθυπουργός. Views. Η δημοκρατική Δύση τι κάνει με τους τζιχαντιστές? Τα βρίσκει ο Μπλίνγκερ μαζί τους. Δηλαδή οι εκδοροσφαγείς συνομιλητές πολιτισμένης Δύσης. Τα απάνθρωπα κτίνη που σφάζουν γυναίκες, που βιάζουν γυναίκες, που τις έχουν με τσαντόρ και μπούργες, συνομιλητές πολιτισμένης Δύσης. Αυτοί είστε οι υπηρέτες των αμερικανικών και των απάνθρωπων μέτρων, μόνο και μόνο για να κάνετε το χατήρι τους. Εμείς δεν λέμε να είμαστε εχθροί με τους Αμερικανούς.
Είμαστε στη γραμμή του Ελευθερίου Βενιζέλου. Ξέρετε τι έλεγε ο Ελευθέριος Βενιζέλος μετά τη μικρασιατική καταστροφή που κατάλαβε τι έγινε? Σας το διαβάζω. Φίλοι όλων, σύμμαχοι κανενός. Αυτό έλεγε ο Ελευθέριος Βενιζέλος. Για να μην ξεχνιόμαστε. Πάμε και στους εξοπλισμούς. Δεν είναι εδώ ο κύριος Δένδιας. Γιατί χθες μας είπε το αμίμητο. Ότι ξόδεψε η Ελλάδα 250 δις. Αν κάτσουμε και τα εξοπλιστικά από τις αρχές του 1974, αν κάτσω και τα βάλω κάτω, δεν βγαίνουν τόσα. Πες το ότι βγαίνουν τόσα. Εάν όμως εγώ επένδυα τα μισά αυτά λεφτά στην εχώρια πολεμική βιομηχανία, σήμερα δεν θα τρέματε καμιά Τουρκία, ούτε θα φοβόσασταν να κάνετε το αυτονόητο για το εθνικό καθήκον. Η Ελλάδα χρειάζεται έξυπνα όπλα, το λέει το 19, ήταν εδώ ο Πρωθυπουργός. Τους είπα, ελάτε να συζητήσουμε σοβαρά. Έξυπνα όπλα, φθηνά όπλα, drones. Τώρα λέει κάτι, σκέφτηκε, πάλι τα αγοράζει. Δηλαδή τι λογική είναι αυτή? Αντί να κάτσουμε να δημιουργήσουμε δική μας βιομηχανία, να έχουν θέσεις εργασίας οι Έλληνες, να μην φεύγουν στο εξωτερικό, να κάνουμε τη δική μας βιομηχανία όπλων, εσείς τι κάνετε? Αγοράζετε τη ματζίτικα. Το οποία είναι και 10 φορές πιο ακριβά. Γιατί? Αν η Ελλάδα λοιπόν είχε στρατιωτικά drones, μίνι υποβρύχια, μη επανδρομένα, αυτά που λέμε εδώ και καιρό, δεν θα είχαμε κανένα πρόβλημα. Όμως, ακούστε, επειδή μου λένε πολλοί, δεν έχετε προτάσεις. Όποιος θέλει, έρχεται στο γραφείο μου και του δίνω τα στοιχεία. Ελληνική εταιρεία. Εδώ. Έδρα στην Ελλάδα, κύριε Καλαφάτη. Το μετρό το πήρατε εσείς? Δεν μείνατε μέσα? Δεν βγήκατε καταπακτή? Λέω λοιπόν, ελληνική εταιρεία εκπαιδεύει το Αμερικανικό Υπουργείο Άμυνας και άλλους στρατούς του ΝΑΤΟ. Ελληνική, εδώ, έδρα στην Ελλάδα. Σε θέματα επιθετικής κυβερνοασφάλειας. Ιδιωτική εταιρεία. Ελληνική εταιρεία από το Ξυλόκαστρο πουλάει ηλεκτρικά ελικόπτερα σε Ηνωμένες Πολιτείες, Νότια Κορέα, Αμερικανικό πολεμικό ναυτικό. Δεν έχει πάει ένας υπουργός να τους δει. Μου το κατήγγειλαν οι άνθρωποι. Δεν πήγε ένας υπουργός να τους δει. Ελληνικές εταιρείες. Άλλη εταιρεία. Με θητείες εταιρείες όπως η Apple, η Palantir, επέστρεψαν στην Ελλάδα οι άνθρωποι για να χτίσει μια εταιρεία άμυνας με επίκεντρο την τεχνητή νοημοσύνη. Ελληνική εταιρεία. Τα στοιχεία στο γραφείο μου, τα δεις όποιο θέλει. Δεν χρησιμοποιείται ούτε από την ΕΑΒ, ούτε από την ΕΑΣ. Πουθενά, δεν υπάρχουν. Έτσι θα κάνουμε κράτος? Έτσι θα κάνετε κράτος? Αυτές τις εταιρείες θα τις κάνουμε αιχμή του δώραντος παραγωγικής βιομηχανίας της χώρας. Έτσι δουλεύεις για μια Ελλάδα καλύτερη. Εμείς θα αλλάξουμε στην πράξη με ακαριό τρόπο αυτή τη διαδικασία. Αλλά τι κάνουν? Τους βολεύει να πάρουν το στυλό 10 ευρώ. Αν το κατασκευάσουμε κάνει 1, αλλά στα 10 ευρώ υπάρχει και κάτι άλλο. Καμιά φορά. Ένα δωράκι, κάτι, τι δεν θα πάρουμε? Ένα φοραντάν, ξέρω πώς το λένε, μια σοκολάτα, κάτι. Εξάλλου, ο Τσοχατζόπουλος πήγε φυλακή για τις μίζες. Αλλά μίζες δεν υπήρχαν μετά. Ούτε με το πρόγραμμα ΣΠΙΣ, με τα F-16. Κοιτάξτε, μη μιλάτε για μίζες. Συνεχίζεις να ξύνεσαι. Μη μιλάς για μίζες. Μη μιλάς για μίζες. Θα σου φέρω τα ονοματάκια και θα ψάχνεσαι. Λοιπόν, λέω το εξής. Για να κλείσουμε. Εσείς θέλετε να πάρετε... ο μηχανικός, ακούστε, ο Λάσκαρης Κωνσταντίνος, Έλληνας, στις ΗΠΑ. Ξέρετε ποιος είναι? Ο σχεδιαστής των κινητήρων Τέσλα. Ούτε καν υπάρχει για σας. Δεν υπάρχει. Το πρώτο που θα έκανα να τον κάλεσε στην Ελλάδα είναι. Τίποτα. Σας λέω ονόματα, στοιχεία. Εμείς δεν ήρθαμε εδώ να κάνουμε κριτική απλά, ας πούμε ότι κάνετε λάθη. Εμείς ήρθαμε εδώ να πούμε και τις προτάσεις μας, μπας και αντιγράψετε και διορθωθείτε. Τόσο απλά είναι τα πράγματα. Το κάνατε. Κάνατε τις κυβιστήσεις σε λίγο αυτά με τη walk agenda. Τσακ, κλακ, ο Πρωθυπουργός κομμανέτσι. Δεν είμαστε εδώ, διώχνουμε τον Πατέλη, διώχνουμε τον Κεντρομενολάκη, θα διώξουμε και τον Σκέρτσο, να μην είναι στη μεγάλη εικόνα. Θα βγάλουμε τον Άδωνη το δεξιό, βέβαια. Θα βγάλουμε τον Άδωνη το δεξιό, το Βορύδη, βέβαια. Θα βγάλουμε και τον Άδωνη το δεξιό. Καλά, αυτό είναι αδέξιο σε καλή, αλλά πάση περιπτώσει. Θα του βγάλουμε αυτού μπροστά, να μην φαίνονται οι υπόλοιποι. Ό,τι και να κάνετε, η γυναίκα του Κέσσερα δεν πρέπει να φαίνεται, αλλά και να είναι τίμια. Εσείς ούτε είστε τίμοι, ούτε φαίνεστε τίμοι. Πάμε και στα F-35. Προειδοποίησα, ξαναπροειδοποιώ για τον ιστορικό του μέλλοντος. Έχω την έκθεση του Κογκρέσου, 382 σελίδες. Έκανα εδώ μία μικρή απόδοση των Αγγλικών. Μπορείτε να την πείτε μόνοι σας στα πρακτικά της Βουλής. Προσέξτε με τα F-35. Προσέξτε με τα F-35. Το επαναλαμβάνω, το Κογκρέσο των ΗΠΑ λέει ότι έχουν προβλήματα. Έχουν προβλήματα, δεν είναι stealth. Προσέξτε με τα F-35, προειδοποιώ.
Γιατί εμείς δεν ήρθαμε να κάνουμε αυτό που λέτε εσείς επικοινωνία, να λέμε ναι, πάρτε όπλα, πάρτε όπλα. Όχι. Το ειστέρημα του Έλληνα, το ευρώ του Έλληνα πρέπει να το σέβεστε, πρέπει να το εκτιμάτε, πρέπει να το αγαπάτε. Είναι ευρώ του Έλληνα. Προσέξτε λοιπόν. Κλείνοντας, χάρηκα που ο Πρωθυπουργός μας άκουσε και είπε, δήλωση βέβαια έτσι, ότι θα προστατεύσει τους Έλληνες της Συρίας Ορθοδόξους. Μακάρι να το κάνει πράξη. Γι' αυτό είναι η ελληνική λύση εδώ. Το έθεσα στον Γεραπετρίτη, το άκουσε ο Πρωθυπουργός, λέει θα το πράξει, αναμένουμε πράξεις, γιατί από λόγια χορτάσαμε. Προστατεύουμε τους Έλληνες Ορθοδόξους της Συρίας. Τελεία και παύλα. Και σε λίγο, επειδή μίλησα για κυβιστήσεις, κάνατε κυβίστηση στα ελληνοτουρκικά. Κάνατε κυβίστηση στην πράσινη ανάπτυξη. Είπε ο Πρωθυπουργός από την Αγγλία ότι η πράσινη ανάπτυξη δημιουργεί προβλήματα στη βιομηχανία. Το είπε στο Λονδίνο. Κάνατε κυβίστηση στη woke agenda. Είμαι βέβαιος ότι σε λίγο θα κάνετε κυβίστηση και με τη Ρωσία. Και σας βλέπω όλους να βάφετε ξανθά μαλλιά για το ξανθό γένος. Μόνο έτσι θα σας πιστέψουμε. Είστε ικανοί και γι' αυτό. Κλείνω λοιπόν για το τι έκανε η ελληνική λύση μέχρι σήμερα. Και θέλω να ενημερώσω τον ελληνικό λαό για να είμαστε ξεκάθαροι εδώ μέσα. Δεν ήρθαμε εδώ ούτε να κακίσουμε κανέναν, ούτε να βρίσουμε κανέναν, ούτε να αντιδικήσουμε με κανέναν. Άλλη δουλειά δεν έχουμε να κάνουμε, να αντιδικούμε. Ερχόμαστε με προτάσεις. Κάναμε λοιπόν συγκεκριμένες προτάσεις. Ποιες είναι αυτές? Ας το μάθουν οι Έλληνες. Να κηρυχθεί η χριστιανοφοβία ως αδίκημα, γιατί η Νέα Δημοκρατία του Αντώνη Σαμαρά, εδώ τα παιδιά δικά σας, ψήφισαν τον νόμο τον αντιρατσιστικό. Ο Σαμαράς τον έφερε. Μην ξεχνιόμαστε. Δεν βάλατε μέσα χριστιανοφοβία. Σας το φέραμε, κανένας δεν το ψήφισε. Επίσης, μιλήσαμε για οπλοκατοχή στα σπίτια. Για να εκπαιδεύονται οι Έλληνες. Πρόταση νόμου. Κανείς δεν την ψήφισε. Για απαγόρευση εγκαταστάσεως ανεμογεννητριών και φωτοβολταϊκών στα καμένα. Κανείς δεν το ψήφισε. Να προτείνουμε νόμους οι πολίτες. Με νόμο, πρόταση νόμου κάναμε. Οι πολίτες να μαζεύουν υπογραφές και να προτείνουν νόμους και η Βουλή να αποφασίζει. Κανείς δεν το ψήφισε. Προτείναμε νόμο, καταθέσαμε τον νόμο εμείς για τις νέες ταυτότητες μη υπερχρονική, το ηλεκτρονικό κύκλωμα κτλ. Κανείς δεν το ψήφισε. Περιορισμού πληστηριασμών πρώτης κατοικίας. Κανείς δεν το ψήφισε. Πρόταση νόμου. Αποκλεισμός κομμάτων για οφειλές σε τράπεζες, εργαζόμενους, δημόσιο ασφαλιστικά ταμεία. Νουδού Πασόκ. Να μην ξανακατέβουν στις εκλογές μέχρι να ξεχρεώσουν. Σιγά μην τα ψηφίσουν. Σιγά μην τα ψηφίσουν. Συντάξεις σε γονείς, πρόταση νόμου. ΑΜΕΑ με αναπηρία 67% και άνω. Δικαίωμα γονέων να ζητούν εξαίρεση ανηλίκων μαθητών από το μάθημα της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης. Πρόταση νόμου. Δεν την ψήφισε κανένας. Κατάργηση του 923 κώδικα πολιτικής δικονομίας για να διεκδικήσουμε πολεμικές αποζημιώσεις από τους Γερμανούς. Κανείς δεν το ψήφισε. Κατάργηση διατάξεων για την ταυτότητα, αλλαγή φύλου και κατάργηση του προγράμματος ομοφυλοφίλων. Κανείς δεν το ψήφισε. Αυτές ήταν μερικές από τις προτάσεις. Κύριοι συνάδελφοι, επειδή εμείς δεν είμαστε εδώ για να σας λέμε λόγια του αέρα, σας λέμε το εξής και υποσχόμαστε στους Έλληνες. Η Ελλάς είναι κλινικά διασωληνωμένη. Η πατρίδα είναι άρρωστη. Έρχεται τσουνάμι. Μην καλλιεργείτε ψευδαισθήσεις στον ελληνικό λαό και μην του λέτε ψέματα. Εάν δεν μπορείτε να τη θεραπεύσετε, αφήστε Έλληνες να την ιάσουν την πατρίδα, να τη θεραπεύσουν. Με πρόγραμμα και σχέδιο. Η Ελλάδα λοιπόν είναι βαθιά άρρωστη και δυστυχώς δεν τους λέτε τους Έλληνες την αλήθεια, γιατί κάνετε συνεχώς εγκληματικά λάθη. Και εδώ ένα προς ένα. Τι άλλο έκανε η ελληνική λύση στα πρακτικά? Λοιπόν, μας ρωτάνε αν μπορούμε να κυβερνήσουμε και αν είμαστε έτοιμοι. Αυτό μας χαροποιεί. Μας ρωτάνε έξω. Μας χαροποιεί εντόνως. Γιατί εμείς δουλεύουμε πριν έρθουμε στην κυβέρνηση για να μην δουλεύουμε τους Έλληνες όπως κάνουν οι υπόλοιποι. Άρα λοιπόν, πρώτη πρόταση. Ενεργειακή αυτονομία, αύξηση ηλεκτρικής παραγωγής, παραγωγή βιοαερίου, ενεργειακή αναβάθμιση αποδοτικότητας κτηρίων και προστασία περιβάλλοντος. Ολόκληρη μελέτη στα πρακτικά της Βουλής. Μελέτη σκοπιμότητας κατασκευής πυρηνικού σταθμού παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Τώρα το είπε ο Πρωθυπουργός, πριν 6 μήνες ότι είναι σωστό. Η μελέτη είναι έτοιμη στα πρακτικά. Μελέτη για το γεωθερμικό πεδίο της Αλεξανδρουπόλεως. Ολόκληρη έτοιμη στα πρακτικά. Μελέτη για ανάκληση επενδυτικών σχεδίων που αφορούν σε νέα αιωλικά πάρκα στην Ελλάδα. Στα πρακτικά εδώ. Μελέτες μία προς μία, για να μην τα ακούσατε τι κάνει η Νέα Δημοκρατία. Κάνει μελέτες 1 εκατομμύριο ευρώ.
2 εκατομμύρια ευρώ. Δεν γίνεται ποτέ το έργο, τα λεφτά τα τσέπωσαν τα κολλητάρια τους. Τα πήραν. Μελέτη αξιοποίηση ενέργειας θαλασσίων κυμάτων και ηλεκτροπαραγωγή. Στη Χαλκίδα π.χ. με τη μελέτη αυτή μπορεί να παράγεται ρεύμα και να μην πληρώνει Χαλκιδής καθόλου ρεύμα. Μελέτη υδάτινων πόρων για τον αγροτικό τομέα να έχει νερό ο αγρότης. Μελέτη κανονική. Εθνικό σχέδιο για την αντιπυρική προστασία. Μελέτη κανονική. Αυτά είναι μελέτες της ελληνικής λύσης από εμπειρογνώμονες. Δεν ήρθαμε να ταΐσουμε σαν στην Ελλάδα εδώ και στους Έλληνες. Έρχεται ο καθένας, λέει τα δικά του. Πάρτε και αυτό. Τεχνικο-οικονομική πρόταση προσεισμικών ελέγχων. Φθηνά. Μελέτη κανονική. Προτάσεις για εξοπλιστικά προγράμματα και αμυντική βιομηχανία. Μελέτη. Όχι αηδίες, πάρτε ό,τι θέλετε, σας το φέρνουν έτοιμο. Μας έφερα χθες ένα έγγραφο, απόρριτο, και λέει ο κ. Δένδιας, πάρτε τα και πείτε μας την άποψή σας. Έτσι είναι η κυβέρνηση, ειδικά για τους εξοπλισμούς. Έτσι γίνεται η συνεργασία. Πάρτε τα, τα αγοράσαμε και εγκρίνετε τα. Σοβαρά μιλάτε εδώ. Προμελέτη κατασκευής δομών προσωρινής φιλοξενίας λαθρομεταναστών σε ακατοίκητα νησιά και από εκεί στις χώρες τους. Ολόκληρη μελέτη. Όχι να κανομάνει εργολάδοι και εταιρείες. Προμελέτη κατασκευής φράχτη στη συνοριακή γραμμή Εύρου κτλ. Προμελέτη κατασκευής διαδρόμων κυκλοφορίας για ΑΜΕΑ. Ένα σωρό μελέτες τις δίνουμε τζάμπα στην κυβέρνηση για να μην πληρώνει τα λαμόγια και δεν κάνει και έργα. Τζάμπα. Τζάμπα δωρεάν. Οι δικοί μας εμπειρογνώμονες. Και εν πάση περιπτώσει. Κλείνοντας. Επειδή έχετε μάθει την καραμέλα του λαϊκισμού. Για να τα πούμε λίγο, παιδιά, εδώ. Παρακαλώ, κύριε συνάδελφε, κλείνει ο κύριος Πρόεδρος. Παρακαλώ. Τέλος. Επειδή μάθαν όλη την καραμέλα του λαϊκισμού εδώ. Τη μάθατε. Για να δούμε λοιπόν τι είναι λαϊκισμός και ποιος είναι ο λαϊκιστής. Λαϊκισμός είναι να παραδίδεις ένα έργο που δεν έχει τελειώσει, να το εγκαινιάζεις και να έχει 1000 βλάβες. Βλέπε μετρό. Λαϊκισμός, ακούστε, είναι να παραδίδεις το τρένο αυτό στο Πήλιο π.χ. και να χαλάει. Και Παθανάς, δεν είναι εδώ. Πάει το τρένο στο Πήλιο. Λαϊκισμός είναι να νομοθετήσει υπέρ του γάμου ομοφυλοφίλων, να ξυφουλκίσει εδώ πάνω ο ίδιος σου, αλλά στην πορεία, αν μπορούσα, δεν θα το έκανα. Μητσοτάκης. Λαϊκισμός είναι να συζητάς επί 1,5 χρόνο με τους Τούρκους, βάζοντας στο τραπέζι διάφορα θέματα και στο τέλος λες δεν γίνεται κουβέντα με τους Τούρκους. Λαϊκισμός είναι να δίνεις στις τράπεζες δισεκατομμύρια ευρώ και έρχεσαι σήμερα εδώ να μας ανακοινώσεις θα βάλεις τέλη στις προμήθειες. Λαϊκισμός είναι να γεμίσει την Ελλάδα με ανεμογεννήτριες και φωτοβολταϊκά και στο Λονδίνο να λες ότι η πράσινη ανάπτυξη αποδυναμώνει τη βιομηχανία. Λαϊκισμός είναι να ανακοινώνεις επενδύσεις, να προειδοποιούμε ως όλη την απάτη και να μας αποκαλείς λαϊκιστές. Και εν τέλει η επένδυση να πηγαίνει στα Σκόπια. Λαϊκισμός είναι να έρχεσαι λίγο πριν τις εκλογές και να δίνεις επιδόματα σε αστυνομικούς και σώματα ασφαλείας, όχι όμως το μισθό, επίδομα για να το πάρεις πίσω όποτε θέλεις. Δώστε τα λεφτά κανονικά στον Έλληνα αστυνομικό, στον Έλληνα φαντάρο, στον Έλληνα πολίτη, στον Έλληνα μισθωτό, στον Έλληνα αγρότη, στον Έλληνα κτηνοτρόφο. Μην τους εκβιάζετε. Μην τους εκβιάζετε με την ψήφο τους. Εμείς λοιπόν διεκδικούμε. Διεκδικούμε το αυτονόητο. Διεκδικούμε το αύριο για την πατρίδα μας. Διεκδικούμε το αύριο για τα παιδιά μας. Διεκδικούμε την ίδια τη ζωή μας να την πάρουμε πίσω. Φτάνει πια. Και κλείνοντας, επειδή θα κάνετε πάλι κυβίστηση και επειδή πέρσι είπε χρόνια πολλά ο Πρωθυπουργός, φέτος θα σας πει καλά Χριστούγεννα, να ξέρετε. Έφυγε ο Μπάιντεν και ήρθε ο Τραμπ. Να λέτε όλοι καλά Χριστούγεννα. Ο Ιησούς γεννήθηκε. Ούτε ονομαστική εορτή έχετε, ούτε γενέθλιο πάρτι κάνετε. Καλά Χριστούγεννα λοιπόν να λέτε όλοι σας.